γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε μελομακάρονα, τα μελομακάρονα που όλοι έχετε αγαπήσει. Εγώ σήμερα θα τα κάνω για το σπίτι μου, έτσι. Και επειδή θα τα κάνω για το σπίτι, είπα να τα φτιάξω και σε βίντεο για να τα ξαναδείτε και να τα θυμηθείτε. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Γράψτε μου ένα σχόλιο αν σας άρεσε η συνταγή, από ποια περιοχή με βλέπετε. Και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Όπως σας είπα, θα κάνω τη συνταγή σήμερα για το σπίτι, έτσι, οπότε θα την κάνω και βίντεο. Λοιπόν, πάμε να φτιάξουμε το σιρόπι. Το σιρόπι καλό είναι να το φτιάξετε από την προηγούμενη, γιατί δεν είναι καλύτερα. Θα βάλουμε 3 φλιτζάνια, 1, 2, 3 φλιτζάνια ζάχαρη. Θα βάλουμε 2 φλιτζάνια νερό, εγώ βάζω καυτό πάντα, 1, 2, θα βάλω 2 ξύλα κανέλας και μερικές φλούδες από πορτοκάλι. Θα τα βάλουμε να βράσουν για 3 λεπτά από την ώρα που θα ξεκινήσει ο βρασμός. Μέχρι να βράσει το σιρόπι μας, εμείς θα κάνουμε την υπόλοιπη διαδικασία, εντάξει. Λοιπόν, θα βάλουμε ένα φλιτζάνι ζάχαρη σε ένα μπολ. Θα προσθέσουμε ένα φλιτζάνι ελαιόλαδο, δύο φλιτζάνια σπορέλαιο, εγώ βάζω καλαμποκέλαιο, έχει πιο καλή υφή, 1, και ένα 2. Ξέχασα να σας πω ότι η κούπα μέτρησης είναι 250 γραμμάρια. Εντάξει, δηλαδή βάζουμε νερό, τη ζυγίζουμε και είναι 250 γραμμάρια. Η συνταγή συγκεκριμένη μπορεί να βγει με οποιαδήποτε κούπα. Αρκεί να ακολουθήσετε τα ίδια όποτε κάνω εγώ, να το κάνετε κι εσείς. Δηλαδή με άλλη κούπα, αλλά θα μετρήσετε όλα τα υλικά με την ίδια κούπα που μετρήσατε από την αρχή. Λοιπόν, ανακατεύουμε καλά, θα βάλουμε 2 βανίλιες. Θα προσθέσουμε το ξύσμα από 2 πορτοκάλια. Θα βάλουμε 2 κουταλάκια γεμάτα κανέλα. Έτσι, σε όσους δεν αρέσει μπορείτε να βάλετε και λιγότερο. Θα βάλουμε γαρίφαλο, μισό κουταλάκι. Θα ανακατέψουμε. Θα προσθέσουμε ένα ποτηράκι του κρασιού κονιάκ. Εάν δεν έχετε κονιάκ μπορείτε να βάλετε χυμό πορτοκάλι, δηλαδή να μην βάλετε και καθόλου αλκοόλ, απλά του δίνει γεύση. Εδώ έχω 8 φλιτζάνια μαλακό αλεύρι, έτσι, μπορείτε να βάλετε και για όλες τις χρήσεις. 1200 γραμμάρια. Θα βάλουμε 2 κουταλιές baking. Ανακατεύουμε λίγο. Λοιπόν, το σιρόπι μας είναι έτοιμο. Θα προσθέσουμε τώρα στο σιρόπι μας μέλι 1,5 φλιτζάνι. Προσέξτε τώρα, επειδή πολλές κυρίες μου λένε μου περίσσεψε το μέλι, το σιρόπι, δεν ξέρω τι να το κάνω. Μπορείτε να φτιάξετε ένα χαλβά, μπορείτε να φτιάξετε ξανά μελομακάρονα. Το σιρόπι δεν παθαίνει τίποτα. Αφήστε το σε μέρος σκιερό, δηλαδή σκοτεινό, και το σιρόπι δεν παθαίνει τίποτα απολύτως. Λοιπόν, το σιρόπι μας είναι έτοιμο. Καλό είναι, αφού το φτιάξετε τώρα, καλό είναι να το βάλετε σε ένα μπολ και να το βάλετε κατάψυξη να κρυώσει. Θέλουμε να είναι κρύο, αρκετά κρύο το σιρόπι για να μπορέσουμε να κάνουμε σωστά τη δουλειά μας. Αφού τακτοποίησα το σιρόπι μου, πάμε τώρα
Θα βάλουμε ένα φλιτζάνι πορτοκάλι χυμό, στο οποίο θα διαλύσουμε ένα κουταλάκι σόδα. Επειδή θα φρίσει, το βάζουμε κατευθείαν εδώ. Ανακατεύουμε λίγο. Και θα βάλουμε τώρα και ένα φλιτζάνι σιμιγδάλι. Όταν εννοούμε φλιτζάνι, εννοούμε το γεμίζουμε, κάνουμε μία έτσι να καθαρίσει και το ρίχνουμε. Λοιπόν, ανακατεύουμε. Και είμαστε έτοιμοι τώρα να ρίξουμε το αλεύρι μας. 8 φλιτζάνια, όπως σας είπα, αλεύρι, μαλακό ή για όλες τις χρήσεις, ό,τι βρείτε. Το μαλακό έχει καλύτερο αποτέλεσμα. Ρίχνουμε πρώτα λίγο αυτό που είχε το bacon από πάνω, γι' αυτό δεν το κατέβασα μέχρι κάτω. Δεν το ανακάτεψα καλά δηλαδή το bacon. Και πλέον δουλεύουμε με το χέρι. Προσέχτε, δεν ζυμώνετε πολύ. Εάν θα ζυμώσετε πολύ θα αρχίσει να σας βγάζει το λάδι. Να βγαίνει δηλαδή από τη ζύμη το λάδι. Όχι ότι υπάρχει πρόβλημα, αλλά καλό είναι να μην γίνει. Δηλαδή όχι ότι θα χαλάσει το ζυμάρι σας, δεν χαλάει, αλλά καλό είναι να μην γίνει. Βλέπετε, μπουνιές στα χέρια, δηλαδή σφίγγουμε γροθιές, μέχρι να πάρει το αλεύρι όλο. Εάν η ζύμη σας για οποιοδήποτε λόγο, αφόσον πέσει το αλεύρι όλο, κολλάει, έτσι, μην αγχωθείτε, γιατί θα το αφήσουμε να ξεκουραστεί. Έχει το σιμιγδάλι μέσα, το οποίο σιμιγδάλι θα φουσκώσει αυτά τα 10-15 λεπτά. Σκάβετε, να μην μείνει καθόλου αλεύρι. Λοιπόν, τώρα έχουμε μία ζύμη, την βλέπετε, είναι πάρα πολύ μαλακιά. Σε 15 λεπτά όμως δεν θα είναι. 15 λεπτά περάσανε, έτσι, δεν το έχω ανακατέψει επίτηδες, κοιτάξτε, δεν έχει βγάλει καθόλου λάδι. Πάμε να δούμε και την υφή, βλέπετε που σας είπα ότι θα σφίξει. Κοιτάξτε. Λοιπόν, ζυγίζεται μελομακάρονα, εγώ τα κάνω 35 γραμμάρια περίπου το καθένα. Θα πάρετε μια κουτάλα, μπορείτε να το κάνετε και με φλιτζάνι, μπορείτε να το κάνετε με οτιδήποτε θέλετε το σχέδιο, έτσι, ακόμα και με πυρουνάκι. Λοιπόν, παίρνουμε το κομμάτι, το κάνουμε μπαλάκι και μετά κάνουμε αυτό. Βλέπετε? Το ακουμπάμε πάνω στην κουτάλα, το διορθώνουμε, γιατί θα απλώσει όταν ψήνεται, βλέπετε? Το διορθώνουμε και το βάζουμε σε ταψί με λαδόκολλα. Η ζύμη μας είναι ακόμα μαλακιά, όσο περνάει όμως η ώρα θα σφίγγει. Ανάβετε το φούρνο σας, 170 βαθμούς αντιστάσεις πάνω κάτω και θα ψήσουμε περίπου για 30 με 35 λεπτά. Τα πρώτα μας μελομακάρονα είναι έτοιμα. Να σας δείξω λίγο και τη ζύμη. Κοιτάξτε, δεν έχει βγάλει λάδι καθόλου. Έτσι, αυτό είναι επιτυχία. Όπως είναι και αυτά τα μελομακάρονα, τα παίρνουμε και τα ρίχνουμε μέσα. Τα βουτάμε λιγάκι. «20 δευτερόλεπτα, δεν θέλουμε παραπάνω». Αν ψώνετε καλά, θέλετε πάρα πολύ μέλωμα, μέχρι 30 δευτερόλεπτα. Μην το κάνετε παραπάνω, δεν υπάρχει λόγος κανένας. Θα τα αφήσετε να κρυώσουν καλά, εντάξει, και θα τα σερβίρετε. Λοιπόν, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεο μου, να κάνετε εγγραφόλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να δείτε στην ομάδα μας, μαγειρικές απολαύσεις στο Facebook. Εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!